Σας ακούω. Καλησπέρα, μ' ακούτε? Καταρχήν ευχαριστώ για την πρόσκληση και την ωραία παρουσίαση. Εγώ από την πλευρά μου να σας πω, να σας εξομολογηθώ ότι είμαι πανεπιστημιακός και είχα τον πειρασμό κάποια στιγμή να περάσω από την άλλη πλευρά του βιβλίου. Όχι από την πλευρά του αναγνώστη ή του μελετητή, αλλά από την πλευρά του συγγραφέα ή του βιβλίου του ίδιου. Τα 5 φαντάσματα είναι λοιπόν το πρώτο μου λογοτεχνικό έργο. Ονομάζεται έτσι επειδή ο αφηγητής της ιστορίας περνάει 5 βράδια σε ένα στοιχειωμένο σπίτι και συναντάει εισάριθμα φαντάσματα. Το καθένα από αυτά του λέει μια ιστορία. Οι ιστορίες αυτές, αν και διαφορετικές μεταξύ τους, συνδέονται ως προς τα γεγονότα και ως προς το χρόνο, έστω και αν ο χρόνος είναι διαφορετικός. Μαθαίνουμε μέσα από τις ιστορίες αυτές κάποια πράγματα που συνέβησαν αιώνες πριν. Μεταφερόμαστε σε ένα πλούσιο υποστατικό ενός εμπόρου. Η γυναίκα αυτού του εμπόρου ερωτεύεται με πάθος τον μαύρο επιστάτη ενός γειτονικού υποστατικού, αποκτά μαζί του 2 παιδιά, 2 αγόρια, ένα αγόρι με τα λευκά χρώματα της μητέρας του και ένα άλλο αγόρι με τα μαύρα χρώματα του πατέρα του. Απελπισμένη η γυναίκα, όταν γεννάει, βάζει τα παιδιά σε ένα καλάθι και αφήνει το καλάθι να τα παρασύρουν τα ρεύματα του ποταμού. Η ίδια, στην απελπισία της, πέφτει στο ποτάμι και πνίγεται. Τα παιδιά όμως σώζονται. Μεγαλώνουν διαφορετικά και χωριστά το ένα από το άλλο. Το ένα γίνεται μισθοφόρος τα χρόνια εκείνα και το άλλο, ο μαύρος δίδυμος, γίνεται ναυτικός. Αν και συναντιούνται, δεν ξέρουν την ταυτότητα ο ένας του άλλου, μέχρι το σημείο που ο μαύρος δίδυμος καταλαβαίνει ότι κάτι τον συνδέει με τον άνθρωπο αυτόν. Σπέβει να τον συναντήσει, αλλά θα τον προλάβει μόνο σε μια μάχη την ώρα που ο αδερφός του σκοτώνεται στη συμπλοκή αυτή. Θα σας διαβάσω 2 αποσπάσματα, ένα από την συνάντηση στη μάχη αυτή και το θάνατο του λευκού αδερφού και την εκδίκηση που πήρε ο αδερφός ο μαύρος για το θάνατο του αδερφού του. Ανάμεσα από τους θάμνους και τα δέντρα, χωρίς να το καταλάβω, βρέθηκα ξαφνικά μέσα στη μάχη και προσπάθησα να κινούμαι έξυπνα, αποφεύγοντας να συμπλακώ με οποιονδήποτε. Έψαχνα με το βλέμμα μου δεξιά-αριστερά, γεμάτος αγωνία. Και ξαφνικά τον είδα, πεσμένο λίγα βήματα μπροστά μου. Σύρθηκα ως εκεί, τον ανασήκωσα και κατάλαβα πως ήταν πολύ άσχημα πληγωμένος. Είδα μπροστά μου τα πυκνά ψηλά σκήνα και κάτω κοντά στις ρίζες ένα μικρό άνοιγμα. Μπήκα έρποντας και τον τράβηξα μαζί μου. Αιμορραγούσα. Κρατούσα σφιχτά το κεφάλι του στα γόνατά μου για να ξέρει πως εκείνη τη στιγμή κάποιος τον διεκδικούσε από τον κόσμο των ζωντανών. Στα αυτιά μου έφταναν μακρινά βογγητά που σιγά σιγά και αυτά έσβηναν. Θα πέθαινε και ο αδερφός μου. Τα τραύματά του δεν μου έδιναν την παραμικρή ιδέα ότι θα τον σώσω. Το βλέμμα του, πλάι μου, τρελό, ταξίδευε σαν το καλαθάκι μας πάνω στα νερά του ποταμού. Παραμιλούσε, έβριζε, γελούσε, ζητούσε συγγνώμη παραλυρώντας, χωρίς να ακούει τι του έλεγα, ανύποπτος για το ποιος ήμουν. Και εγώ τον λάτρευα για ολόκληρη τη ζωή μου, που δεν μπόρεσα να τη μοιραστώ μαζί του, τον νοσταλγούσα κιόλας και τον μισούσα που πέθανε, που έχανα τώρα κι αυτόν, μόλις τον βρήκα, και έμεινα εκεί, ώσπου έπεσε στα χέρια μου και δεν ξανασηκώθηκε. Έμεινα εκεί και περίμενα τη νύχτα που πλησίαζε. Έσκαψα ένα τάφο κοντά στο ποτάμι. Εκεί τον αποχαιρέτησα. Δεν θα σου μιλήσω εδώ για τα δάκρυα. Την επόμενη μέρα επέστρεψα τη βάρκα που είχα δανειστεί στον κυνηγό που μου την είχε δανείσει και τον ευχαρίστησα χωρίς εξηγήσεις. Και περνάω στην εκδίκηση, γιατί ο μαύρος δίδυμος μαθαίνει συμπτωματικά ποιος ήταν αυτός που σκότωσε τον αδερφό του. Ήταν κι αυτός
ένας ναυτικός. Και όταν έμαθα ποιος ήταν, φρόντισα με κάθε τρόπο να ταξιδέψω στο ίδιο καράβι μαζί του, με καπετάνιο αυτόν. Πλησίασα λοιπόν τον καπετάνιο. Έπεσε ο αέρας, του είπα. Τι θα κάνει, θα πέ... Το χέρι μου το έσπιζε κιόλας στο στομάχι. Διπλώθηκε στα δύο, που βαριάστηκε στο κατάστρωμα και βογκούσα. Για το ζωγράφο, το μισθοφόρο, του είπα, που τον καθάρισες, γι' αυτόν θα ψοφήσεις, θα σε φάνε ζωντανό. Τον έσυρα λίγο πάνω στα σανίδια, σήκασα το άνοιγμα από το αμπάρι και τον πέταξα μέσα, αιμόφυρτο, αλλά ζωντανό ακόμα. Όχι για πολύ βέβαια. Οι πάνθυρες μέσα στο αμπάρι πεινούσαν. Όλα αυτά τα χρόνια από τότε που έκανα το φόνο, τα όνειρά μου ήταν ταραγμένα. Έβλεπα πάντα το ίδιο όνειρο. Την ώρα που οι ίσκοι κομματιάζονται και ματωμένοι στρατοί κοίτανται αραιά πάνω στα στάχια, η ομίχλη σκίζεται στα δυο και ξαναβλέπω μπροστά μου το πλοίο που με στοιχιώνει. Στέκεται ακίνητο και με κοιτάζει, με πανιά στα χτιά, φλογισμένες σημαίες και κατάρτια από μέταλλο. Άραγε τι άλλο πρέπει να σου πω. Πιστεύω ότι όσα έπρεπε να αφηγηθώ σου τα είπα. Είναι εύκολα τα μεταθανάτια όταν οι ζωές είναι τακτοποιημένες. Είτε είναι καλές είτε είναι κακές. Υπάρχει παράδεισος, υπάρχει κόλαση. Αλλά μόνο όταν οι ζωές είναι τακτοποιημένες. Αλλά όταν δεν είναι όπως η δική μου, νομίζω πως σωστό ήταν εγώ να πάω κάπου αλλού. Σε αυτόν εδώ τον κόσμο των εξόριστων πνευμάτων. Σε αυτό εδώ το ερειπωμένο σπίτι. Θα περιμένω όσο χρειαστεί. Να σταθώ στη μέση του χάους, να πω στην αιωνιότητα τα μυστικά των λυπημένων, στα πέταλα των λουλουδιών κοιμούνται τα ευτυχισμένα χρόνια των παιδιών. Εγώ στη θάλασσα έζησα. Κι αν κάποτε βυθιστεί η θάλασσα, ας βυθιστώ κι εγώ μαζί της. Ξημερώνει. Θα φύγεις τώρα. Αλλά ξέρεις ποια. Γιώργος Πελιόπουλος, εξ Αχαΐας.